Λοιπόν, πάμε να δούμε τα trade που πήραμε μέσα στο Discord την Πέμπτη και την Παρασκευή. Για μένα η Πέμπτη ήταν μια break-even μέρα. Λοιπόν, μπαίνοντας στη μέρα την Πέμπτη, την Τετάρτη, έχουμε σημειώσει τα high και τα low που έχουμε. Έχουμε σημειώσει αυτά εδώ τα highs. Έχουμε σημειώσει τα lows. Αυτά προφανώς δεν έχουν γίνει ακόμα. Έχουμε σημειώσει αυτά εδώ τα lows. Και από highs, αυτό που σημειώσαμε εδώ, αυτό το 15 λεπτό και πιο πάνω άλλο ένα 15 λεπτό. Πάμε να δούμε το open τι έχουμε. Στο open ερχόμαστε, σου υπάρχουμε αυτό το 15 λεπτό, να δούμε λίγο και τι κάνει και ο ES ταυτόχρονα. Είμαστε ακριβώς εδώ. Σου υπάρχουν μαζί το low, αυτό εδώ. Δεν έχουμε κάποιο SMT. Σου υπάρχουν και οι δύο τα lows. Στη συνέχεια κάνουν ένα CASD, το οποίο δεν μπόρεσα να το πάρω, αν και ήταν πάρα πολύ ωραίο το long σε αυτό το σημείο, γιατί τα έχουμε πραγματικά όλα, αλλά ήταν πάρα πολύ μεγάλο το stop loss 65 handles, οπότε δεν το πήρα, αλλά ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο trade, το κολλάραμε και στο Discord. Οπότε αυτό ήταν το πρώτο trade της Τετάρτης. Στη συνέχεια εγώ ήθελα να πάρω ένα continuation, όπως είδαμε και στο backtesting πώς λειτουργούν αυτά τα redistribution ουσιαστικά, reaccumulation συγγνώμη, και προχωράμε προς τα πάνω με μεγαλύτερο confirmation. Θα δούμε και λίγο και στον ES πως εξελίχθηκε αυτό το trade. Στο 5 λεπτό είναι το πιο ωραίο να το βλέπουμε, και στο 15 λεπτό προφανώς περιμένουμε ουσιαστικά ένα 15 λεπτό tap στο 15 λεπτό και μονόλεπτο CISD, ή 5 λεπτό tap και μονόλεπτο CISD πάλι. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ένα SMT στα lows και ότι ο Nasdaq σε αυτό το σημείο δεν έχει μπει στο 5 λεπτό FEG, ενώ ο ES έχει μπει. Το μόνο κακό είναι ότι έχουμε τα πάρει σε αυτό το 15 λεπτό FEG που είπαμε στα αριστερά μας. Το μόνο κακό παρόλα αυτά ήταν το concept που θέλαμε να δούμε. Εδώ ακριβώς έχουμε το SMT σε αυτό τα lows. Στη συνέχεια μετά από αυτό έχουμε και ένα δεύτερο tap. Να δούμε λίγο εδώ και το SMT πάλι. Ακριβώς εδώ. Εδώ είναι το SMT σε αυτό το low. Άρα κοιτάμε μια CASD σε αυτό το σημείο. Ήθελα να δω λίγο ακόμα τι θα κάνει η τιμή. Βλέπουμε ότι κάνουμε και άλλο expansion και εδώ είναι το entry μου. Το stop ήταν εδώ κάτω. Γιατί δεν ήταν εδώ κάτω? Γιατί ο Nasdaq είναι δυνατότερος ουσιαστικά από τον ES, οπότε δεν θέλουμε να φτάσουμε σε αυτό το low, γιατί θα είναι invalid το trade έτσι κι αλλιώς. Στη συνέχεια βλέπουμε ότι κάνουμε SMT στα highs, το οποίο είναι λογικό γιατί είπαμε ότι ο Nasdaq είναι πιο δυνατός από τον ES, αλλά δεν βλέπουμε τον ES να σπάει προς τα πάνω. Το είναι κακό προφανώς, και εδώ μπαίνουμε break even και μας πετάει break even. Και όπως είπα και στο Discord, σε αυτό το σημείο κοιτάω αν κάνει CASD προς τα κάτω, θα είναι το entry μου για το short. Οπότε εδώ κάνουμε το sweep, εδώ είναι το CASD, σε αυτό το σημείο κάνει το CASD ουσιαστικά. Το stop πάμε από τα highs, γιατί είναι πιο δυνατός ο Nasdaq και μπορεί να έρθει όπως ήρθε και εδώ και να φύγει προς τα κάτω. Ο ES έσβησε με τη μία. Ο Nasdaq σε αυτό το σημείο δυστυχώς με έκανε να βάλω break even, ακριβώς εδώ ήταν το break even point μου. Ήρθε πίσω, με πήρε break even και συνέχισε σε όλα τα take profit. Προφανώς πήγε και πιο κάτω, δεν είχα take profit εκεί. Εγώ ήθελα να το πάρω μέχρι το 15 λεπτό, γιατί φαίνονταν σαν continuation για να πάει προς τα πάνω, οπότε περίμενα ένα tap back στο 15 λεπτό για να φύγουμε πάλι προς τα πάνω.
Ο Nasdaq είχε άλλα σχέδια, έτρεξε τουλάχιστον 200 παραπάνω handles, έτρεξε 400 handles κάτω. Παρ' όλα αυτά για μας ήταν break even, γιατί υπήρχε πολλή ταλαιπωρία και δυστυχώς δεν μπορούμε να είμαστε σαν ρομπότ σε αυτή την κίνηση εδώ πέρα. Στον ES θα ήταν πολύ πιο εύκολα τα πράγματα, με το CASD του, δεν ξαναγύρισε ποτέ και έφυγε κάτω. Αυτή ήταν η Τετάρτη. Πάμε στην Πέμπτη που σήμερα, που ήταν μια εξαντλητική μέρα, η αλήθεια είναι. Πάμε να δούμε τι έχουμε, ξεκινήσουμε το τετράωρο. Στο τετράωρο έχουμε ουσιαστικά Πού είναι? Έχουμε αυτό το FEG που δεν έχει σχηματιστεί ακόμα. Αυτό περίμενα να δω που θα σχηματιστεί. Και τα lows, δεν έχουμε κάτι άλλο. Στο 15 λεπτό μετά ουσιαστικά έχουμε αυτά τα lows που έχουμε σημαδέψει και αυτά τα lows. London lows, Asia lows, τα highs τα έχει πάρει όλα. Previous day high. Και περιμένουμε να δούμε τι θα κάνει στο Open. Πάμε και στον ES ταυτόχρονα. Ήταν δύο ενδιαφέρον μέρες. Μάλλον θα τις αναλύσουμε καλύτερα μία προς μία του Σουκού σε backtesting session, γιατί ήταν πάρα πολύ ωραίες μέρες. Και τώρα απλώς δείχνω τα trades, δεν δείχνω την λογική εκείνης της κατάστασης στο 100%. Λοιπόν, εγώ γενικότερα ήμουν bearish σήμερα, περίμενα ένα open πάνω, να πάρει το previous day high και να συνεχίσουμε προς τα κάτω. Παρ' όλα αυτά, εννοείται πως ήμουν ανοιχτός και για το long, όπως το έδωσε ακριβώς εδώ, έχοντας αυτό το μεγάλο SMT στα lows εδώ. Δηλαδή ο ES έχει πάρει αυτό το low σε αυτό το σημείο και πιο κάτω ουσιαστικά έχει πάρει αυτό εδώ το low, αυτό εδώ όχι, εδώ ακριβώς αυτό το low. Έχουμε λοιπόν SMT σε αυτό το σημείο, είναι και 15 λεπτό fair value gap, περιμένουμε ένα expansion όπως είπαμε και αυτό είναι το entry μου, αφού κάναμε CASD εδώ που ήταν το sweep ουσιαστικά και σημαδεύουμε τα previous day highs που είναι αυτά εδώ. Σαν TP1 ήταν αυτό. Στη συνέχεια δεν έβαλα break even, καθώς θα μπορούσε να έρθει να κάνει tap back σε αυτό το fair value gap και να φύγει προς τα πάνω. Παρ' όλα αυτά το κάναμε stop, ήταν τελείως break even το trade, 0 ευρώ και από τις δύο μεριές. Στη συνέχεια σου πάρουμε πάλι το low, δεν βλέπω κάτι για long εδώ. Δεν μου δίνει το confluence, περίμενα να δω τι θα κάνει σε αυτό το fair value gap εδώ, το οποίο με ταλαιπώρησε όλη την ημέρα. Βλέπουμε το reaction εδώ και εδώ αυτό το reaction ήταν που μου έδωσε το short για να προχωρήσουμε. Όπως είπα και στο Discord, το TP1 μου ήταν σε αυτά τα lows εδώ, TP1 και break even. Δεν ήταν στο ήταν το TP1. Το TP2 μου ήταν σε αυτά τα lows εδώ που είναι, που το έχω γράψει, και το TP3 μου και τελικό TP ήταν στα Asia lows, 200 handles. Δυστυχώς ήρθε, πήρε με sweep το TP1 και λέω ok, λογικά προχωράμε προς τα πάνω. Ήταν TP1 και break even και αυτό το trade. Και στη συνέχεια δεν ήθελα να μπω στο CASD εδώ, ούτε εδώ, ήθελα να δω ακριβώς η τιμή τι θα κάνει σε αυτό το fair value gap και βλέπουμε ότι σε αυτό το fair value gap η τιμή το σπάει, επιστρέφει πίσω και εδώ περίμενα να δω, είναι ακριβώς αυτό που λέγαμε και πριν, το continuation ουσιαστικά. Έρχεται, κάνει tap back, αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο trade
κάνει τα back σε αυτό το FEG που βοηθήσει την κίνηση, θα πάει προς τα πάνω. Σε αυτό το σημείο εδώ έχουμε inverse fair value gap, άρα όλα μας δείχνουν ότι θέλει να προχωρήσει προς τα πάνω. Πάρα πολύ ωραίο trade. Και το CASD εδώ και το inverse αυτόν εδώ του gap. Άρα όλα δείχνουν πως θα πάμε προς τα πάνω. Μέχρι που επειδή δεν είχα κάποιον στόχο ουσιαστικό, αυτό που έκανα ήταν να κάνω ένα Fibonacci extension στο manipulation ουσιαστικά της κίνησης και να σημαδέψω το 200% σαν TP1 και το 15 λεπτό fair value gap, το open του, σαν ολικό TP. Η τιμή πραγματικά ήρθε μέσα στο 250% στο όριο του και έφυγε προς τα κάτω. Δεν ήθελα να ακολουθήσω αυτή την κίνηση, αν και μου άρεσε από την αρχή που ήμουνα μέσα στην ημέρα bearish. Αλλά αυτά ήταν τα τρία trade που πήρα και βγήκαμε πράσινοι για την ημέρα. Προχωράμε.